ζήτησε η κόρη μου να της πάρω μια γυάλα, τέλος πάντων. Εντάξει, την πήρα τύπου ενιδρύο, τόσο βέβαια. Απλό, που το πας κουβαλιτό, όχι. Ναι. Απλό. Με δύο ψαράκια, τρία. Ναι. Πήραμε τα τρία ψαράκια και ήρθε μετά από λίγες μέρες ο παππούς και φέρε άλλα δύο. Όμως το τόσο νούμερο. Δηλαδή ο άνθρωπος μου το είπε. Εγώ δεν είχα πρόβλημα να πάρω και παραπάνω ψαράκια. Τα ψαράκια δεν είναι ακριβά τα μικρούτσικα, ναι, τώρα το τόσο. Ξέρω. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Χρυσό ψαρά πήραμε. Δεν πήραμε τίποτα εξωτικά. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορούσαν να τακτοποιηθούν όλοι μαζί σκοντάφτη το ένα πάνω στο άλλο. Πάω λοιπόν πριν από δύο μέρες στο μαγαζί που το πήρα. Λέω. Με βάλατε σε μεγάλες μπελάδες. Μεγάλες μπελάδες. Στενάχωρο δεν είναι. Για βρες μου, το λέω, ένα μεγαλύτερο να μπουν μέσα τα πέντε και δώσω μου και το ψαράκι μου που είσαι ότι τρώει. Δεν ξέρω πώς λέγεται, το φαγάνας, ο γλύφτης. Ναι, ο γλύφτης. Κάπως λέγεται, το καθαρίζει το τζάμι, ναι. Γιατί μου λέει μετά από κανένα μήνα θα μου ξανάρθετε πάλι να πάρετε και το τόσο ψαράκι, το μια σταλίτσα που θα σας γίνει, μου λέει, και ψαράκλα, μου λέει. Γιατί αυτό τρώει. Τα άλλα θα σας μείνουν το ίδιο, αλλά αυτό θα γίνει ψάρα, μεγάλο, όχι τόσο. Πού να χωρέσει το ενιδρίο. Μου δίνει ένα άλλο λοιπόν τύπου πάλι έτσι. Αυτά τα απλά δεν ήταν κάτι σπέσιο. Δηλαδή, δεν ήταν και αυτή, ναι, η γυάλα που μου παίρνε η μαμά μου όταν ήμουν μικρή. Αυτό χωράει ένα, ναι. Άκου σε τι περιπέτεια μπήκα αγοράζοντας δύο ψαράκια χρυσοψαράκια. Πάω λοιπόν, παίρνω το μεγαλύτερο, μου λέει αυτό, μου λέει η κυρία Μενεγάκη, ότι πρέπει για τα πέντε ψαράκια. Λέω, άμα μπήκε κανένα έκτο, γιατί δεν ξέρω σε τι περιπέτειες πάλι θα με βγάλει, χωράει, θα σου ξανάρθω ξαναγοράσω κι άλλο δουλειά. Θα κάνω, θα αγοράζω συνεχώς γυάλες μεγαλύτερες τύπου ενιδρία. Μου λέει πολύ ωραίο, χωράει, αλλά ξέρετε, μου λέει ο γλύφτης, χρειάζεται λίγο πιο ζεστό νερό. Λέω, τι θα πηγαίνω κάθε τρεις και λίγο και θα χύνω νερό στο φραστήρα. Να... Όχι, μου λέει. Πρέπει να πάρετε και αυτό που μπαίνει μέσα για να κρατάει αυτό το νερό. το λέω, μάλιστα. Ιδάλλως θα ψοφήσει. Μάλιστα. Αλλά θα πάρετε και το άλλο για να καθαρίζει το νερό. λέω, να το πάρω και αυτό. Τελειώσαμε. Όχι, μου λέει, γιατί πρέπει να πάρετε και ένα άλλο που είναι σαν σκούπα βυθού. Τι βυθού, του λέω, καλά, τι πήρα κανένα τέτοιο. Τόσο είναι. Ναι, μου λέει, δεν γίνεται. Θα μαζεύει κάτω τις βρωμιές, θα πάρετε και αυτό το σκουπάκι που θα το βάζετε στην πρίσα και θα κάνει και θα καθαρίζει. Το πήρες και αυτό. Και σου έραψε. Όλα αυτά για τα τρία τόσα δα ψαράκια. Λέω, ωραία, να σου πω κάτι, του λέω. Αυτά επειδή άμα το γεμίσω εγώ αυτό με νερό, του λέω, θα γίνει 50 κιλά. Τόσο είναι, αλλά μέχρι να γεμίσει αυτό δεν σηκώνεται. Σα το λέω, γιατί και τώρα που το δοκίμασα δεν σηκώνεται. Εγώ του λέω, για να πάω διακοπές το καλοκαίρι με τα παιδιά μου, θα κουβαλάω και το σερβάν με το τέτοιο μαζί για να έχω τα ψαράκια για να τα ταΐζω. Ναι. Δεν έχετε έναν άνθρωπο να σου το φτιάχνει. Ποιος μωρέ θα βάλει έννοια, του λέω, να χτυπάει το καμπανάκι στο τέτοιο, ότι πρέπει να βάλουμε τώρα πέντε ντουρτζουλίδια, τίποτα τώρα, πέντε κόκκους τέτοιους για να ταΐζω τα ψαράκια. Φιλαράκι. Λέω, λοιπόν, ακούστε να, εγώ θα τα πάρω όλα αυτά. Αλλά όταν θα φύγω διακοπές, θα σας το φέρω εδώ. Βάλετε πάρα πολλά. Βάλετε τα δικά μου, θα σας πληρώσω και την τροφή. Να το περιποιήσετε και θα τα ξαναπούμε μόλις γυρίσουμε από διακοπές. Με κοίταγε ο άνθρωπος. Εγώ πάντως θα το κάνω. Όχι, διότι πανσύνη, να έχω το σκύλο, τι να το κάνω. Το ψάρι, τι να το κάνω. Το παιδί, τα σκυλί, τα πράγματα, όλα δεν χωράμε. Τι? Χίνες έχει. Δεν μου τι είχε φέρει δώρο. Υπάρχουν Βασίλης ακόμα. Καλέ, ξέρεις πώς έχουν γίνει. Όπα. Βρε, είναι αγριόχινες αυτές. Τα φάνε και εμάς. Είσαι καλά. Τι ήθελε να τους φέρω και αυτές σπίτι να μας φάνε. Τις βάζανε παλιά για φύλαξη τις χήνες. Είναι επιθετικές, δεν είναι απλό. Είναι πολύ επιθετικές, παιδιά. Σας το λέω τώρα που έχω την πείρα, γιατί γέλαγα ως μικρά που τα είχα πάρει και όσο τα μεγαλώναμε μέσα στο καλοκαίρι κτλ. Αλλά αυτά. Γίνανε θηρία. Αυτά γίνανε άλλο πράγμα και έχουν μάθει να είναι και ελεύθερες. Τρομάζω. Όλα αυτά που είπες για το ενιδρύο. Τι? Όλα αυτά για το ενιδρύο. Ναι, όχι το ενιδρύο αυτά που βλέπεις, τίποτα έτσι ωραίους περιποιημένους μεγάλους χώρους. Τώρα μιλάμε για το ενιδρύο που κάνεις πλάκα. Εντάξει, κλείνει από πάνω, έχει φωτάκι, είναι πολύ ωραίο. Καθόμαστε όλοι, όλοι πάμε και πέφτουμε εκεί δίπλα στα κόρυτα και τα κοιτάμε. Είναι πολύ ωραία τα ψαράκια. Και δεν έδινες λίγα παραπάνω για εσωτερική πισίνα και πόστερ τα ψαράκια να τα βλέπεις και να μην έχει τζάμπα το καναβούρι. Να σου πω, αυτό δεν το έχω ξανακούσει όλο. Είναι δύσκολο πράγμα. Το ενιδρύο είναι μπελάκι. Προχτέ ήμουνα, σου λέω εκεί και έκανα ολόκληρη κουβέντα, του λέω. Σε τι περιπέτεια μπήκα ξεκινώντας αγοράζοντας δύο μικρά χρυσοψαράκια με μια τέτοια τύπου γυάλα που εντάξει είχε και ένα φωτάκι ωραίο από πάνω. Αλλά τόση. Ναι. Δηλαδή την τόση την παίρνω και μαζί, δεν βαριέσαι. Θα κάνω διακοπές και τα ψάρια. Ναι. Την τόση τη φορτωμένη νερό, πού να την πάω. Δεν πας έξι ψάρια. Σε τι περιπέτειες έχω μπει. Θες κάνω ψάρι να σου στείλω, γιατί μου περισσεύει τώρα η άλλη η μικρή τέτοια με τα ψαράκια που δεν έχει ψαράκια πια μέσα. Αλλά τα ψαράκια είναι το πιο τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Θέλω να μου στείλει τίποτα εκτός αν είναι τίποτα τσιπούρες για τηγάνι. Εσύ τα αγαπάς τα ζώα. Και το σκύλο του παιδιού σου τον έχει. Πολύ λατρεμένο. Τον έχω περί πολλού, αλλά δύσκολα είναι όλα αυτά. Και αυτό που μέσα για τα ψάρια. Δύσκολο δεν πράγμα. Είναι ακατόρθωτο είναι αυτό. Στις διακοπές τι κάνετε με το σκύλο, το παίρνετε μαζί. Το πάμε εκεί με τα ψάρια. Πανσιόν. Πανσιόν. Να σου πω, όντως μου έχει μείνει τώρα αυτό που πες για το ενιδρύο. Τόσο δύσκολο, ε. Δεν είναι δύσκολο. Καταρχήν, εγώ έδωσα την ευθύνη στη Λάουρα. Λέω, όχι και αυτό η Μανού. Δηλαδή, να φάνε τα ψαράκια να καθαριστούν και να αλλαχθεί το νερό. Παιδί μου, σε παρακαλώ, τρεις είσαστε. Επειδή εσύ είσαι η πιο συνετή, πάρ' το πάνω σου.
Γιατί εγώ θα το ξεχάσω. Πάντως, έχω ακούσει τρομερές ιστορίες με ψάρια και μια συνέντευξη που είδα πρόσφατα με την Τζούντι Ντένς, τη μεγάλη ηθοποιό, που έλεγε ότι το ψάρι της που είχε μέσα στη γυάλα στο ενηδρίο το βρήκε κάποια στιγμή σαν πνιγμένο. Τι λένε, πνιγμένο με στο νερό. Το είδα πάνω, λέει, και το έβγαλα και δεν ήξερα τι να κάνω και του έδωσα το φιλί της ζωής. Του ψαριού. Και μετά, λέει, κατάλαβα ότι έπρεπε να δώσω αέρα στα βράχια, αλλά τώρα το έχω μάθει, λέει. Μετά από αυτό το έχω ακούσει όλα. Το πιάσε και το έβαλε στο στόμα της η κυρία Ντένς. Η Τζούντι Ντένς μήπως μπέρδεψε τα χάπια. Δεν ξέρω. Πάντως το ψάρι της τότε έτσι. Λάζαρος φύση. Για τη φιλή της ζωής στο ψάρι. Θοδωρή, Θοδωρή. Πες μου κάτι ρε Θοδωρή, μια που σε έχω. Κάθε πρωί ταΐζω. Τις γιάτες που κυκλοφορούν στον κήπο. Τα σκυλιά. Τα ψάρια. Να με παίρνεις να μιλάμε. Πώς εγώ που δεν είχα τέτοιες ευθύνες στο κεφάλι μου, γιατί μου φτάνουν όλες οι άλλες. Πώς έχω μπλέξει έτσι με τόσα ζωάκια. Έτσι.